Κάτσε εκεί. Πάνω θα τα δώσει, Νικόλα. Ο πάνω βλέπεις. Ναι, περνά από εκεί. Εδώ βλέπει, Νικόλα. Δεν είμαστε καλά τώρα. Να εδώ πάνε φερμαρισμένος, εδώ πέρα είναι. Κάπου εδώ πέρα μέσα πρέπει να είναι. Εδώ φερμάρει ο σκύλος, να τους. Εδώ πάνε το κουνέλι. Να εδώ μέσα πρέπει. Ο Τσντά ήταν, τι του κάμω ρε Νικόλα. Εδώ, περποδό είναι ρε. Έλα εδώ, μπράβο. Έλα εδώ. Έλα. Εδώ. Άστο.